Γεια σας! Σήμερα θα σας δείξουμε πώς να κάνουμε αυτά τα υπέροχα δαχτυλίδια σε σχήμα λουλουδιού. Θα χρειαστούμε 5 τέτοια σχοινιά οποιοδήποτε χρώματος. Εμείς επιλέξαμε το πορτοκαλί. Στη συνέχεια τα βάζουμε ίσια και έπειτα τα περνάμε σε ένα από τα δάχτυλά μας. Μετά τα στριφογυρνάμε 2 φορές γύρω από το δάχτυλό μας. 1, 2. Τώρα τα ανοίγουμε και τα ξεχωρίζουμε μεταξύ τους. Να, κάπως έτσι. Παίρνουμε ένα-ένα τα σκοινιά και τα στριφογυρνάμε με αυτόν τον τρόπο. Δεν είναι καθόλου δύσκολο. Ας το κάνουμε άλλη μία φορά για να δείτε πόσο εύκολο είναι. Ωραία, μας έμεινε μόνο το τελευταίο πέταλο. Έτοιμο! Και τώρα ήρθε η ώρα να αρχίσουμε να τα φτιάχνουμε. Τα 7 εξωτερικά πέταλα τα βάζουμε γύρω γύρω το ένα πάνω από το άλλο. Μας έμειναν 3 πέταλα, με τα οποία φτιάχνουμε ένα σχήμα τριγώνου. Το δαχτυλίδι μας είναι έτοιμο. Καλή σας επιτυχία!